Εδώ μιλάει. Η τουρκίνα παίρνει μπρος. Ποιος το κάνει το καμός? Είναι Ρόνο, 3MC Ρόνο. Αλβανός, σοβιστικός, πανικός. Για όσους δεν με θέλουν, συνέχεια με ζηλεύουν, αρχίδια με ξυλεύουν. Έχω πάρει φόρα από χρόνια με κλειτόρα. Αλλόδα πως τρελός, με νομίζει αυτή η κόρα. Ρε μας τώρα ήρθε η ώρα να δείτε τη διαφορά. Ελάτε να μετράτε, εδώ κιλοβατόρα. Κινδυνεύουμε, εδώ δουλεύουμε. Από χέρι σε χέρι, λεφτά μαζεύουμε. Εσείς καζεύετε, μόνο ονειρεύεστε. Να ξυπνάτε τους μπάτσους που δεν ξέρατε. Υπάρχει μέσα εδώ, σε κάτι πραγματικό. Κρατάω μία ευθύνη, σκοτώνω τον ρατσισμό. Εσύ το ξέρεις αυτό, κυκλοφοράει εδώ. Μέσα στο ετολικό, καπνίζω αλβανικό. Εδώ παρέα, περνάμε ωραία. Στα σχολεία και δρόμους, σηκώνουμε σημαία. Νέα, αγκόλα σέτα. Μαζί βρέτα, θύμισέ τα. Σε φίλους μοίρασέ τα. Ξαφνικά δυνατά σου χτυπάει η καρδιά. Φοβάσαι την αλήθεια, όμως είναι αργά. Θέλεις καστούρια, θέλεις τραγούδια. Φίλε για να ξέρεις, εγώ σε τυραννά. Αυτό είναι για όλους σας τα φύκια. Για όλους σας που με βρίζετε. Εγώ εδώ θα είμαι και άμεσα απαντάω. All your motherfucking pussy.